Λοιπόν πουστάκι, για να μην γελιόμαστε, αυτό που κάνεις δεν είναι rap, κοροϊδευόμαστε. Το flow σου δεν λέει, ο στίχος σου δεν λέει. Τον παίζεις everyday και έχεις το ύφος του γκέι. Άντε ρε γαμίσου, σήκω φύγε από εδώ πέρα. Χολέρα, ψωνάρα, πουστάρα, κλασοβανιέρα. Πάρ' τα αρχίδια μου αν θες να κάνεις καριέρα, ή αλλιώς τράβα να γίνεις μια καμαριέρα. Είσαι σχρό. Ήρθα. Τι έγινε ρε μαν, μόλις σου πήρες πάλι και θα μας στείλεις τίποτα. Πολύ παρτάκιασες. Γαμισέ τα μαν, μήπως έχεις καμιά πάστα, τίποτα, κάνα μπισκότο, κάνα μπουκαλάκι νερό? Έχω γίνει, γάμισέ τα τώρα έτσι. Πάμε να πάρουμε τον Κινέζο πάλι. Να γίνουμε και να ράξουμε σε κανένα πάρκο. Έλα πάμε. Για πάμε λίγο. Τι λέει αυτή η παπαριά? Facebook θα πούμε να πούμε. Και έτσι εκείνη και έτσι. Κοίτα εδώ πως έγινε ο άλλος, μα καταπιέ όλα. Τσέκαρε λίγο πως έχει γίνει ο άλλος. Εσύ μου είπες ότι θα πάμε σε παρκάκι να τα σκάσουμε. Όχι σε ίντερνετ καφέ. Μάλλον κατάλαβα λάθος. Ή κάτι δεν μου είπε σωστά. Υπάρχει μια λεπτομέρεια, φίλε. Εδώ θα ερχόμαστε να την πιούμε. Αλλά τσέκαρε λίγο τι παίχτηκε. Αυτός εδώ μαλάκας από πίσω μου την είπε όλοι μόνος του ρε. Έγινε κόκαλο. Δεν μπορώ σε τέτοιες συνθήκες εγώ. Και ποιος μπορεί? Άκου θα κάνουμε. Θα πάμε στον Όλ Τιλερά. Στην Ομόνια. Οκ. Πάμε στο Βάγκο. Στο Βάγκο. Όλα ευθεία για αιμόνια ψηλέ. Βάγκο, πού σε ρε μαλάκα? Ευρώ έξω να πούμε. Θέλω χόρτο. Εδώ και τώρα, φίλε, φέρτο. Τώρα εδώ έξω. Στις χάλια σου είσαι. Ρε φιλαράκι, έξω είμαι. Ρε δεν με βλέπεις. Είσαι πιο κλασμένος από μένα. Τι λες ρε μαλάκα? Μήπως παίζει κανένα... Μαλάκα. Μαλάκα τι πίνεις ρε φίλε, τι φέρνεις? Κάμισε τα μαλακίες κυκλοφορίες φέρνει. Μαλάκα. Κάμισε το. Αύριο που έχουμε περιπολία, στην πορεία θα πάμε να βουτήξουμε. Μου είσαι στο πούτσο. Ό,τι μπάφο βρούμε, ό,τι σακουλάκι. Πάμε να το μαζέψουμε. Έλα εδώ ρε βλάκα. Κοίτα εδώ. Τι είναι ρε μωρό? Τίποτα. Δεν έγινε. Εντάξει. Ναι, αλλά μου φαίνεσαι Άσε με. λίγο προβληματισμένη. Σκάσε! Κανείς δεν με καταλαβαίνει.
Κοίτα εδώ, πουτάνα τα κάνανε πάλι, αυτοί οι άπλητοι. Οπα. Κοίτα εδώ, τι κάνανε. Κρεμάσαν τον κόσμο ρε, δεν πάμε καλά ρε. Τα εδώ κάψανε το κέντρο της Αθήνας πάλι και κρεμάσανε τα παλικάρια ρε φίλε. Πολύ άδικο. Αυτοί οι άπλητοι να πούμε βγαίνουν και καίνε το σύνταγμα να πούμε κάθε φορά κάθε και λίγο. Εγώ τους κάβλωση. Ρε φίλε, μα τι κάβλες έχει ο κόσμος. Γραμμημένοι χίπηδες. Και αυτές οι Μολότοβ. Πάμε να ψάξουμε. Πάω μέσα. Όπα. Περίμενε, θα κάτσω εδώ για backup. Εντάξει. Θα περιμένω εδώ, Πρόσεχε. Συλλαμβάνεσαι. Μπάτσι! Γουρούνια! Δολοφόνη! Έλα εδώ μωρή πουτάνα! Μολότοφ δεν ήθελες! Πάρ' τα αρχίδια μου! Τι έγινε ρε μαν? Τι έγινε? Προχωράμε και σε συλλήψεις τώρα.